Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω, σήμερα θα φτιάξουμε κάποια squats με τους καινούριους παίχτες που πήρα από το pack που είδατε στο προηγούμενο βίντεο. Τώρα θα πάμε να το φτιάξουμε, επίσης να δω κάτι. Ξανακάνω join στο club και είχαμε τη Manchester City, γάμο το κάτι, περιμένετε για να βγω λίγο με άχρηστη ομάδα, αλλά με θεωρείτε ότι είμαι άχρηστος, απλά το κάνω για να μην κάθομαι πολλές ώρες τώρα. Να βγω με μια αυτή τόσο καλή ομάδα σαν τη Sunderland και να δω, έχω ανταγωνιστεί την Arsenal και από εδώ έχω Chelsea, Liverpool, ωραία φίλε, από εδώ θα γίνει συμβουλής. Τέλος πάντων, στο επόμενο βίντεο θα κάνω και αυτές εδώ. Θα παίξω μέχρι και τον τελικό και μετά θα κάνω το βίντεο και μετά θα κάνω Division 1 βίντεο. Πάλι το ίδιο. Ωραία. Μόνο που εδώ έχω μεγάλους ανταγωνιστές. Έχουμε τη Liverpool και άμα περάσω θα βγω με τη Chelsea, με τη United. Θα δω πώς θα το καταφέρω, κάτι θα καταφέρω να κάνω. Και τώρα πάμε να φτιάξουμε τα squads. Η ώρα είναι 4 ακριβώς. Θα σβήσω κάποια squad. Πώς αυτό. Θα σβήσω κάποια που δεν τα χρειάζομαι εντελώς. Το 100 κέρμιστη που βλέπετε εκεί το έχω, δεν νομίζω το βλέπετε. Αυτό εδώ το έχω για το τουρνουά που χρειάζονται 100 κέρμιστη. Μόνο για αυτά. Και τώρα δεν είχα άλλο, είχα μόνο αυτά τα δύο χρησιμοποιούσα. Αλλά τώρα θα κάνω και ένα κανονικό. Δηλαδή το βασικό μου να το πω. Ωραία. Ωραία, πάμε να φτιάξουμε. Καταρχήν, τέρμα θα παίξει φυσικά ο μεγάλος Τζόχαρτ. Θα χρησιμοποιήσω τον Μπενζεμά φυσικά που είναι πολύ καλός παίχτης. Είναι ο μεγαλύτερος μου σκόρερ στο FIFA. Το Μίλλερ θα τον αφήσω εδώ. Center back. Ο Κελίνη τι παίζει right back. Γιατί κάπου είχα Κελίνη αλλά δεν θυμάμαι τι έπεσε. Τέλος πάντων αφήνω την άμυνα κενή. Σέντερ Μίλντεφερτ. Το Πουγκμπά δεν τον θέλω για τη στιγμή αυτή τη στιγμή. Βάζω τους καλύτερους που έχω και αυτούς μου αρέσουν σε μένα. Ο άλλος striker θα δούμε ποιος θα είναι. Right Mildefert θα παίξει ο Νάβας. Left, περιμένετε να βρω ένα κατάλληλο σύστημα. Ναι, αυτό είναι που μου αρέσει το σύστημα.
4-5-1. Μπροστά θα είναι. Right midfielders έχω πάρα πολλούς και είναι και καλοί. Αυτούς είναι που χρησιμοποιώ πάρα πολύ. Τώρα στην άλλη θα έχω τον Walcott. Τώρα για να δούμε ποιους θέλω ακόμη. Άμα το κάπου είχα τον Γκελίνη. Θα βάλω και Τσιτσαρίτο να τον δοκιμάσω. Νάτος. Έχει 87 defend και 84 overall. Κέντρο Τσάβη. Αλόνσο. Κοντίν. Ιβάνοβιτς. Και επειδή δεν έχουμε left back, θα ξεκινήσω με τον Cahill και θα έχω τον Terry στα substitutes. Και τώρα βάζουμε τους άλλους παίχτες που θέλουμε να έχουμε. Θα βάλω και reservers, γιατί σας είπα αυτό το squad θα είναι όλοι οι αγαπημένοι μου παίχτες που έχω από αυτό το συγκεκριμένο club. Τώρα κάνουμε και ξενάγηση στο κλαμπ. Κάποιοι μπορεί να λένε ότι ο Ντιπά είναι πολύ καλός, αλλά εγώ σας λέω να μην τον πάρετε. Δεν είναι τόσο καλός όσο νομίζετε και όσο λέτε εσείς. Κάποιοι λένε ότι είναι ο φθηνός Νεϊμάρ και κάτι τέτοιο. Ο Νεπέντες να τα λέει αυτά. Μάλλον δεν έχουμε άλλον παίχτη που να μ' αρέσει τόσο πολύ. Μετά υπάρχουν κάποιοι Browns που μ' αρέσουν, αλλά αυτό το squad είναι μόνο gold players. Για να δοκιμάσω. Ναι, και ο Benzema είναι και πολύ καλύτερος, γι' αυτό τον αφήνω εκεί. Και να δω τις διαφορές με το Λαλάνα. Shooting έχουν ίδιο. Εγώ προτιμώ να έχω Λαλάνα εκεί. Και Ράκιτς είναι πολύ καλός. Ειδικά ο Λαλάνα έχει πολύ καλά stats, άμα συγκρίνουμε με μεγάλους παίχτες. Το Μίλλερ είναι επίσης πάρα πολύ καλός. Αυτό ήταν το squad. Το
τα πούμε στο επόμενο βίντεο.